Να είστε καλά, καλή σας μέρα. Καλημέρα. Λοιπόν, επιστρέψαμε στο στούντιο. Είναι μαζί μας ο πρόεδρος της Κυπριακής Εταιρείας Ψυχιάτρων, ο κύριος Λάμπρος Σταμαρσής. Καλημέρα σας, γιατρέ. Καλημέρα, κύριε Κωνσταντίνου. Καλή σας μέρα. Καλημέρα, κύριε Κυπριανού. Ξέρετε, πολλές φορές λέμε όταν ακούμε ένα έγκλημα ότι τέλος πάντων συνδέουμε από μόνοι μας. Μπορεί να το κάνουμε και υποσυνείδητα. Δηλαδή, ό,τι έχει να κάνει με ζητήματα ψυχικής υγείας. Και διάβαζα τη συνέντευξη σας, τις δηλώσεις που κάνατε στο Φιλελεύθερο χθες, γιατί από εκεί πήραμε την ιδέα να σας καλέσουμε για να είμαστε και ειλικρινείς, ότι το 95% των εγκλημάτων γίνονται από άτομα που δεν έχουν κανένα ψυχολογικό ή ψυχικό πρόβλημα, τέλος πάντων. Και μόνο ένα πολύ μικρό ποσοστό σχετίζεται με εγκλήματα που έχουν σχετίζεται με ζητήματα ψυχικής υγείας. Μάλιστα. Έτσι δείχνουν οι στατιστικές μελέτες σε μεγάλους πληθυσμούς που έχουν γίνει, ότι από το σύνολο των περιστατικών βίας και εγκληματικότητας μόνο ένα 4 με 5% προέρχεται από ανθρώπους με ψυχική διαταραχή, ενώ το 95% των περιστατικών βίας και εγκληματικότητας προέρχεται από ανθρώπους που δεν έχουν καμία ψυχιατρική διάγνωση ή κάποια ψυχική διαταραχή. Για να προχωρήσουμε να δούμε πιο πέρα, αν ψάξουμε αυτά τα περιστατικά της βίας και εγκληματικότητας που προέρχονται από ασθενείς με διάγνωση ψυχιατρική, θα δούμε ότι δεν είναι η διάγνωση αυτή καθ' αυτή που οδήγησε σε αυτή την βίαιη συμπεριφορά, αλλά σε αυτά τα περιστατικά θα δούμε ότι συνυπάρχουν άλλοι κοινωνικοί παράγοντες, όπως είναι η κοινωνική απομόνωση, η φτώχεια, η διακοπή της φαρμακευτικής θεραπείας, η χρήση, κατάχρηση αλκοόλ, χρήση ναρκωτικών ουσιών. Συνυπάρχουν με την ψυχιατρική διάγνωση, και τότε αυξάνεται η πιθανότητα εκδήλωσης βίαιης συμπεριφοράς, είτε είναι κάποιας μορφής βία, είτε περίπτωση εγκληματικότητας. Είναι πολύ σημαντικό τώρα, αν μιλάμε για άτομα τα οποία λαμβάνουν φαρμακευτική αγωγή και ξαφνικά αποφασίζουν να διακόψουν αυτή την αγωγή χωρίς να ενημερώσουν κάποιον. Αλλά αυτά τα άτομα δεν μένουν μόνα τους προφανώς. Μιλάμε για τις περιπτώσεις που δεν μένουν μόνοι τους. Μένουν με τους γονείς τους, με τα αδέρφια τους κτλ. Ποια είναι τα σημάδια που θα πρέπει να μας χτυπήσουν καμπανάκια, και στην περίπτωση που δεν συνεργάζονται, αν οι γονείς, οι συγγενείς έχουν τη δυνατότητα νομικά να τρέξουν άμεσα και να υποχρεώσουν το άτομο αυτό, τον ασθενή δηλαδή, να λάβει υποχρεωτικά τη φαρμακευτική του αγωγή. Ναι. Όταν κάποιος λαμβάνει φαρμακευτική αγωγή, σίγουρα μπορεί να την κάποια στιγμή να τη διακόψει. Αυτό είναι κάτι σύνηθες, το οποίο είναι κάτι συνηθισμένο. Πώς το διαχειρίζεται αυτό? Πρέπει να έχει η θεραπεία της ψυχικής νόσου γίνεται στην κοινότητα, κατά βάση. Κατ' εξαίρεση γίνεται σε ψυχιατρικά νοσοκομεία για μικρό χρονικό διάστημα όταν υπάρχει υποτροπή. Ας πούμε ένα περιστατικό που έχει ιστορικό βίαιης συμπεριφοράς. Αν μπορεί να νοσηλευτεί για κάποιο χρονικό διάστημα, σταθεροποιείται, γίνεται διάγνωση, αξιολόγηση, μπαίνει στη σωστή φαρμακευτική θεραπεία, βγαίνει σταθεροποιημένος. Μετά τι γίνεται? Μετά πρέπει να συνεχιστεί η θεραπεία εκεί έξω, στην κοινότητα. Υπάρχει το υποστηρικτικό περιβάλλον, που είναι η οικογένεια κατά βάση, αλλά και αν η οικογένεια δεν μπορεί ή δεν έχει υποστηρικτικό, γιατί δεν είναι όλοι τυχεροί να έχουν μια οικογένεια υποστηρικτική, φροντιστική και που να θέλει και να μπορεί να τον φροντίσει. Αν δεν υπάρχει, τότε πρέπει να βοηθάει και η πολιτεία. Δηλαδή με κάποιον ενδεχομένως κοινωνικό λειτουργό, υπηρεσίες δηλαδή του κοινωνικής ευημερίας. Υπηρεσίες του κοινωνικού κράτους. Ναι. Παράλληλα, πλαισιώνεται και από διεπαγγελματική ομάδα στην κοινότητα επαγγελματιών ψυχικής υγείας. Δηλαδή, που αυτές οι ομάδες αποτελούνται ή πρέπει να αποτελούνται, γιατί δεν υπάρχει. Ή πρέπει να αποτελούνται. Ή πρέπει να αποτελούνται. Πολύ ωραία τα περιγράφετε, συμβαίνουν όλα αυτά. Δηλαδή, να σας πω, υπάρχει το δίκτυο και η εμπειρία των κοινοτικών υπηρεσιών ψυχικής υγείας στην Κύπρο. Ενδεχομένως να μην υπάρχει αρκετή πυκνότητα σε όλη τη χώρα, και σίγουρα κάπου να υπάρχει
να απαιτείται περισσότερο ανθρώπινο δυναμικό, αλλά αυτή είναι η καλή πρακτική. Δηλαδή, αυτό συμβαίνει μέσα στο ευρωπαϊκό πλαίσιο στα κράτη-μέλη. Δηλαδή, υπάρχει με το που βγαίνει κάποιος από το νοσοκομείο, υπάρχει μια ομάδα διεπαγγελματική ψυχικής υγείας της κοινότητας που αποτελείται από ψυχίατρο, ψυχολόγο, κοινωνικό λειτουργό, εργοθεραπευτή και κοινοτικό νοσηλευτή ψυχικής υγείας. Αυτή η ομάδα τον πλαισιώνει. Έχει συχνές επισκέψεις, μπορεί να πηγαίνει και στο σπίτι του ή να έρχεται και αυτό στο κοινοτικό κέντρο ψυχικής υγείας και θα μπορεί να κάνει και παρεμβάσεις στην κρίση ώστε να γίνεται μια πρόληψη, να μην φτάνουν τα πράγματα στα άκρα, να αποφεύγονται κάποιες νοσηλίες και σίγουρα να αποφεύγονται κάποιες συμπεριφορές ακραίες. Τώρα, σίγουρα η κοινότητα, η οικογένεια έχει επιφορτιστεί ένα μεγάλο μέρος της, έτσι είναι τα πράγματα, στην Κύπρο και σε άλλες χώρες μεσογειακές. Έχει επιφορτιστεί η οικογένεια ένα μεγάλο φορτίο να κάνει αυτή τη φροντίδα και να πηγαίνει τον ασθενή στο γιατρό. Είναι σημαντικό αυτό, έχει αυξηθεί η προσβασιμότητα με το ΓΕΣΥ. Παρόλα αυτά υπάρχουν και περιπτώσεις όπου δεν θέλει να πάει. Υπάρχει διαδικασία νομική όπου υποχρεωτικά με διάταγμα τότε. Διάταγμα υποχρεωτικής εξέτασης. Ναι. Και εκεί πέρα αποφασίζεται αν χρειάζεται νοσηλεία ή όχι, αν είναι τα πράγματα τόσο... Το ζήτημα είναι, γιατρέ, να μην φτάσουμε στο σημείο να χρειάζεται η εμπλοκή, ακριβώς η θεσμική εμπλοκή της νομικής υπηρεσίας για κάτι τέτοιο, να εκδοθεί δηλαδή δικαστικό διάταγμα κτλ. Άρα υπάρχει προοπτική και η δυνατότητα σταθερής επίβλεψης από τους δημόσιους λειτουργούς σε οικογένειες που είναι καταγεγραμμένες και χαρτογραφημένες για να μην φτάνουμε σε αυτά τα σημεία. Διότι δυστυχώς αναφερθήκατε στις υπηρεσίες κοινωνικής ευημερίας. Κάθε φορά που προκύπτει ένα σοβαρό ζήτημα, θυμόμαστε την υποστελέχωση. Θυμόμαστε ότι η λειτουργία είναι πληγμένη σε φακέλους. Θυμόμαστε τις θεσμικές αλλαγές που πρέπει να γίνουν. Δεν μπορεί να γίνει βάση συστάσεων από εσάς τους ειδικούς, να ασκηθεί πίεση δηλαδή σε αυτές τις υπηρεσίες να αναβαθμιστούν και να εξυγχρονιστούν άμεσα. Είναι λίγο υπεράνω των δυνατοτήτων μας. Το σίγουρο είναι ότι οι καλές πρακτικές ψυχικής υγείας προβλέπουν διεπαγγελματικές ομάδες στην κοινότητα, στην οποία συμμετέχει και κοινωνικός λειτουργός. Δεν γίνεται αλλιώς. Αυτός είναι ο δρόμος σε όλες τις χώρες. Και σίγουρα αυτή η δουλειά στην κοινότητα συμβάλλει γιατί, όπως είπα πριν, η κοινωνική απομόνωση είναι παράγοντας κινδύνου. Αυτή η διεπαγγελματική βοήθεια, η διεπαγγελματική προσπάθεια και η συνεργατικότητα μεταξύ υπηρεσιών, αλλά θα έλεγα εγώ και μεταξύ των τοπικών κοινοτήτων και μεταξύ των κατοίκων, και η τοπική αυτοδιοίκηση έχει ρόλο σε όλα αυτά, πρέπει να πλαισιώνουν τον ασθενή να ζει μέσα στην κοινότητα, να έχει ένα κοινωνικό ρόλο και έτσι να μην απομονώνεται στο σπίτι του, να κόβει τα φάρμακα ή να αρχίζει να πίνει ποτό. Να υπάρχει δηλαδή μέσα στην κοινωνία ενταγμένος και τότε δεν θα υποτροπιάσει. Ναι. Δεν υπάρχει καμία σχέση. Με τα λίγα που γνωρίζω, έτσι, μιλώντας και με συναδέλφους σας και με ανθρώπους που είχαν σχέση και με το νοσηλευτήριο εδώ στην Αθαλάσσα, υπήρχαν άτομα τα οποία ουσιαστικά ζούσαν μέσα στο ψυχιατρίο γιατί δεν είχαν πού να πάνε για ολόκληρα χρόνια. Μεταφέρθηκαν πρόσφατα ή τελευταία χρόνια σε κάποια ιδρύματα, σε κέντρα που έχει δημιουργήσει το ψυχιατρίο Αθαλάσσας. Υπήρχε κοινωνικός λειτουργός στο ψυχιατρίο Αθαλάσσας, ο οποίος απομακρύνθηκε. Υπήρχε αίτημα από εσάς για να επιστρέψει ο κοινωνικός λειτουργός, να υπάρχει εκεί ένας άνθρωπος. Επέστρεψε, έχει ενδιαφέρον. Χαίρομαι που γνωρίζετε την ιστορία αυτού του θέματος. Να σας πω. Θυμήστε μου το πρώτο μέρος της ερώτησης, γιατί ήταν... Είπα ότι γνωρίζω, από τα λίγα που γνωρίζω, ότι υπήρχαν άτομα που ουσιαστικά ζούσαν στο ψυχιατρίο, γιατί δεν υπήρχε οικογένεια ως υποστήριξη για δεκαετίες. Ήταν συγκλονιστικό όταν άκουσα αυτή η ιστορία. Έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Υπάρχει το νοσοκομείο Θαλάσσας, είναι το παλαιότερο της Κύπρου, το 1964. Τα ψυχιατρικά νοσοκομεία σε όλη την Ευρώπη παλιότερα είχαν ιδρυματικό χαρακτήρα. Ήταν ιδρύματα ανιάτων, Asylum for the Insane. Έμενες εκεί, πήγε στην Αθαλάσσα για να μείνει. Στην πορεία άλλαξε ο χαρακτήρας από ιδρυματικό σε νοσοκομιακό. Αυτό έγινε και στην Κύπρο. Μειώθηκαν οι κλίνες από άνω των 1.000 σε 110 σήμερα. Αυτοί οι ασθενείς που πάνε πρέπει να πάνε στην κοινότητα. Πώς γίνεται η αποκατάσταση? Πρέπει να γίνεται με τη βοήθεια των συγγενών, επανένταξη και των υπηρεσιών του κοινωνικού κράτους, της κοινωνικής ευημερίας. Πάνε στην κοινότητα και ζουν εκεί. Τώρα,
Σίγουρα υπάρχει είναι μια έλλειψη αυτή στην Κυπριακή. Γνωρίζουμε ότι δεν υπάρχουν. Κάποιοι μπορούν να πάνε στο σπίτι τους, είναι τυχεροί, έχουν υποστηρικτικό περιβάλλον. Κάποιοι είναι τόσο καλά, έχουν γίνει τόσο καλά πλέον με τα σύγχρονα φάρμακα που μπορούν να ζήσουν μόνοι τους. Υπάρχει όμως μια άλλη ομάδα, οι οποίοι ούτε πρέπει να μείνουν στο ψυχιατρίο, δεν χρειάζεται, είναι εις βάρος της υγείας τους. Ούτε όμως μπορούν να ζήσουν, δεν είναι τελείως αυτόνομοι να ζήσουν μόνοι τους. Αυτή η ενδιάμεση ομάδα πρέπει να πάει στις λεγόμενες ενδιάμεσες δομές. Αυτή είναι καλή πρακτική και συστάσεις και του Παγκόσμιου Οργανισμού, του WHO, του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας. Ονομάζονται Community Residential Settings, ενδιάμεσες δομές. Είναι δομές που έχουν κάποια υποστήριξη, είναι δηλαδή προστατευόμενοι και ξενώνες ή μη προστατευόμενα διαμερίσματα μεταβατικού σταδίου. Ζει εκεί πέρα μέχρι να μπορέσει να ενταχθεί και να κάνει ένα βήμα πιο πέρα, ενδεχομένως να μπορέσει να ζήσει και μόνος του ή σε κάποιες περιπτώσεις να εργαστεί κιόλας. Έχουμε και τέτοιες περιπτώσεις. Πάντως να είναι μέσα στην κοινότητα. Υπάρχει μια έλλειψη σε αυτές τις δομές. Έτσι, και γενικότερα υπάρχει μια δυσκολία αυτή τη στιγμή στην αποκατάσταση ασθενών. Έχουν μείνει δηλαδή κάποιοι οι ασθενείς, οι οποίοι ενώ μπορούν. Εξ όσων γνωρίζω είναι γύρω στους 15, αλλά υπάρχει και δυσκολία σε αυτούς τους καινούριους ασθενείς που νοσηλεύονται. Πολλοί από αυτούς δεν βρίσκουν μετά, δηλαδή έχουν δυσκολία να επιστρέψουν στο σπίτι και δεν υπάρχουν και αρκετά πρόθυμα ιδρύματα κυβερνητικά ή ιδιωτικά ή μη κυβερνητικά για να τους φροντίσουν. Και όχι μόνο δεν υπάρχουν δομές, αλλά υπάρχει και μια δυσκολία στη διαδικασία. Στη διαδικασία δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή, δηλαδή, παρότι προβλέπεται και από την Εθνική Στρατηγική Ψυχικής Υγείας, πρέπει να γίνει μια διαδικασία όπου θα καθορίζει τις ευθύνες της κάθε υπηρεσίας και πώς θα γίνεται η συνεργασία. Δηλαδή πρέπει να υπάρχει συνεργασία με αγαστή, γιατί είναι ομαδική δουλειά αυτή η επανένταξη ασθενών. Είναι ομαδική δουλειά. Πώς θα γίνεται ένας ασθενής όταν πλέον δηλαδή έχει ολοκληρώσει την νοσηλεία του στο νοσοκομείο, έχει σταθεροποιηθεί ψυχικά. Δεν μπορεί να μείνει παραπέρα. Η περαιτέρω παραμονή του είναι αχρίαστη και ο αχρίαστος εγκλισμός σε ψυχιατρικά ιδρύματα είναι καταπάτηση και των δικαιωμάτων, όπως λένε και οι συνθήκες που έχει υπογράψει και η Κύπρος. Οι συνθήκες των δικαιωμάτων των ασθενών. Τι θα γίνει με αυτόν, αν είναι έτοιμος να φύγει, δίνει ο γιατρός του το OK, η επόμενη μέρα η επανένταξη υπάρχει μια διαδικασία που θα πάει, αν δεν έχει σπίτι. Μιλώντας για τον στιγματισμό, τα ίδια τα ιδρύματα που νοσηλεύουν τους ασθενείς έχουν στιγματιστεί. Ψυχιατρία Θαλάσσης. Πώς είναι δυνατόν να μην έχει στιγματιστεί ένας χώρος νοσηλείας όταν σε αυτόν νοσηλεύονται χρήστες ναρκωτικών, χρήστες άλλων εξαρτησιογόνων ουσιών, αλκοόλης για παράδειγμα, αιτητές πολιτικού ασύλου, άτομα με αυτισμό, αν είναι δυνατόν. Πώς εγώ που πραγματικά έχω ανάγκη να νοσηλευτώ και θεωρώ ότι έχω ένα επίπεδο νοητικής αντίληψης, ότι πρέπει, πώς θα είμαι δεχτικός να πάω. Ή όταν ακούω τη φράση θα πάω στη πτέρυγα, αφού εμείς φροντίσαμε να στιγματίσουμε αυτούς τους χώρους. Ωραία. Είναι πολύ σημαντικό αυτό και το θέμα του στίγματος που ανοίξατε και το θέμα της καταλληλότητας των χώρων νοσηλείας, δηλαδή που πρέπει να νοσηλεύεται ο καθένας. Το στίγμα σίγουρα έχει γίνει μια προσπάθεια τα τελευταία χρόνια αντιμετώπιση του στίγματος. Από δεκαετίες έχει ξεκινήσει από εμάς. Το στίγμα είναι το σύνολο των προκαταλήψεων, νοοτροπιών, στερεοτύπων και διακρίσεων εις βάρος των ψυχικά ασθενών. Συνοδεύει την ψυχική νόσο και συνοδεύει και τον ίδιο τον ασθενή και την οικογένειά του και τους επαγγελματίες ψυχικής υγείας και τα ψυχιατρικά νοσοκομεία. Αναγνωρίζω ότι υπάρχει ένα πρωτόκολλο και ευαισθησία και από τους ανθρώπους των media να μην χρησιμοποιούν στιγματιστική γλώσσα. Δηλαδή, θέλω να πω ότι δεν είναι το στίγμα. Το πρόβλημα με το στίγμα είναι ότι δεν είναι θέμα μόνο δικαιωματικό. Είναι θέμα ότι μειώνει την προσβασιμότητα στις υπηρεσίες ψυχικής υγείας και έτσι, αφού καθυστερεί η έναρξη θεραπείας και επιδεινώνεται η πρόγνωση. Αυτό είναι το πρόβλημα με το στίγμα. Τι γίνεται δηλαδή, όταν μια οικογένεια ντρέπεται να πάει, έχει έναν άρρωστο συγγενή και ντρέπεται να τον πάει στο νοσοκομείο Θαλάσσας, διότι στιγματίζεται ότι είναι ντροπιαστικό να πάει κάποιος εκεί πέρα. Είναι τρελός, είναι έτσι, ότι είναι ντροπή να πας εκεί, ας πούμε, στιγματίζεται, δεν τον πάει. Και αν τον έχει πάει παλιότερα, πάλι ντρέπεται που τον πήγε. Και έτσι αυτό το θέμα το κρατάει εκτός θεραπείας, κλείνεται στο σπίτι μέσα και εκεί πέρα κάποια στιγμή
δεν μπορεί να λάβει τις υπηρεσίες που δικαιούται και που υπάρχει πρόταση να πάει. Αυτό είναι το θέμα του στίγματος. Τώρα, στο θέμα της καταλληλότητας των υπηρεσιών, εντάξει, να σας πω, το νοσοκομείο Θαλάσσας αποτελείται από 6 κλινικές των 20 κλινών. Υπάρχει διαφοροποίηση μεταξύ των περιστατικών που νοσηλεύονται σε κάθε κλινική. Δεν είναι όλοι μαζί, όπως ενδεχομένως να νομίζει κάποιος που έχει το μια στο μυαλό του την παλιά εποχή, τις παλιές εποχές. Παρ' όλα αυτά, σίγουρα λόγω έλλειψης δομών νοσηλεύονται εκεί πέρα ασθενείς οι οποίοι θα μπορούσαν να νοσηλεύονται αλλού και υπάρχει σχεδιασμός να νοσηλεύονται αλλού. Και θα γίνει αυτό. Υπάρχει σχεδιασμός και προβλέπεται και στην Εθνική Στρατηγική και πρόκειται για τη φάση 2. Έχει γίνει τα νέα κτίρια που λέγαμε. Έχει ολοκληρωθεί το ένα μέρος της δουλειάς, φάση 1. Φάση 2 προβλέπει, για παράδειγμα, ειδικό χώρο για ψυχογεριατρικά περιστατικά για ηλικιωμένους, ειδικό χώρο για ασθενείς με συνοσηρότητα, με ουσιοεξάρτηση, κλινική διπλής διάγνωσης και άλλες, για να γίνεται κάποια περαιτέρω διαχωρισμός και αποφόρτιση. Υπάρχει ο σχεδιασμός, πρέπει να γίνει όμως αυτό, δηλαδή να δοθεί μια έμφαση, στο επίκεντρο, να δοθεί μια έμφαση στην ψυχική υγεία, γιατί είναι παραμελημένη και έχει μείνει πίσω από τις υπηρεσίες σωματικής υγείας, από τις άλλες ειδικότητες δηλαδή, και αυτό δεν είναι κάτι τωρινό, είναι ανέκαθεν δηλαδή γινότανε. Τώρα θέλουμε να δοθεί μια έμφαση, να μπορέσουν αυτά τα πράγματα έχει γίνει αντιληπτό στη σύγχρονη εποχή ότι δεν υπάρχει υγεία χωρίς ψυχική υγεία. Έτσι είναι. Γιατρέ, να σας ρωτήσω κάτι, γιατί επικεντρωθήκαμε στα άτομα που αντιμετωπίζουν με πιστοποίηση γιατρού ζητήματα ψυχικής υγείας. Είπαμε όμως στην έναρξη της εκπομπής ότι το 95% των εγκλημάτων δεν προέρχεται από άτομα που αντιμετωπίζουν με τη βούλα προβλήματα ψυχικής υγείας. Το τονίζω για να φεύγουν και τα ταμπού. Και θέλω να επικεντρωθώ και σε μια τοποθέτηση που έκανε ο Υπουργός Δικαιοσύνης. Είπε ότι έχουμε αύξηση των εγκλημάτων, λέει, κυρίως κοινωνικής προέκτασης ή φύσεως, θα έλεγα εγώ. Κοινωνικής προέκτασης, είπε ο Υπουργός. Προσθέτω εγώ, φύσεως. Βλέπουμε. Ενευρίασα με το γείτονα, πληρώνω κάποιον, βάλουμε μια μπόμπα στο αυτοκίνητο του. Ενευρίασα με το γείτονα, βγάζω το μαχαίρι να τον σφάξω. Έπια το πυροβόλο, γιατί έχω πια μια διαφορά το κυνηγετικό, πυροβόλησα το. Πολύ νάχος, πολύ στρες, ο κόσμος που οδηγά στο δρόμο. Όλο αυτό, δηλαδή, γιατί είπατε και προηγουμένως, ένα άτομο με προβλήματα ψυχικής υγείας, είπατε, από μόνο του το πρόβλημα δεν οδηγεί κάποιον να κάνει έγκλημα. Πρέπει να υπάρχει, να συνυπάρχουν, λέει, κοινωνική απομόνωση, φτώχεια, αλκοόλ, ενδεχομένως ναρκωτικά. Ναι, έτσι είναι. Σίγουρα υπάρχουν και αυτά που λέτε είναι μια καθημερινότητα, αλλά όπως είπα δεν αφορούν το 95% όλων αυτών των περιπτώσεων, αφορούν περιπτώσεις που είναι κοινή παραβατικότητα, δηλαδή δεν έχει είναι άνθρωποι που σίγουρα μπορεί να έχουν το άγχος της καθημερινής ζωής ή να έχουν προβλήματα οικονομικό στρες, να πιέζονται οικονομικά και όλα αυτά, ή από τις διαπροσωπικές τους σχέσεις με το ενδοοικογενειακές ή με τους γείτονες, τέτοια θέματα, πράγματι όπως είπατε, κοινωνικά αίτια, και τους οδηγούν εκεί. Όμως είναι άνθρωποι αυτοί που έχουν την ευθύνη των πράξεων τους και είναι στη φύση του ανθρώπου. Είναι η φύση του ανθρώπου να είναι βίαιος. Η φύση του ανθρώπου να είναι σίγουρα υπάρχει η φύση του ανθρώπου να είναι βίαιος, εντάξει, όταν ζει εκτός κοινωνικού πλαισίου μπορεί να εκδηλώνει κάποιες συμπεριφορές οι οποίες μέσα στο κοινωνικό πλαίσιο δεν τις εκδηλώνει, διότι υπάρχει ο προσωπικός ηθικός κώδικας του καθενός, υπάρχει ο κοινωνικός ηθικός κώδικας της τοπικής κοινωνίας στην οποία ζει και φυσικά υπάρχει και ο νόμος, τον οποίο ο άνθρωπος που τον γνωρίζει και πρέπει να κινείται μέσα στα πλαίσια του νόμου, μέσα στην νομιμότητα. Δεν θέλω να πω δηλαδή ότι τέτοιες περιπτώσεις βίας, οι οποίες, ας πούμε, στα γήπεδα ή στο δρόμο, αν τσακωθούν κάποιοι με το γείτονα ή διάφορα τέτοια περιστατικά που βλέπουμε στην τηλεόραση και στις εφημερίδες, διαβάζουμε στα μίδια, όταν προέρχονται από ανθρώπους που δεν έχουν κάποια ψυχική διαταραχή, σίγουρα παίρνουν το δρόμο της αντιμετώπισης της κοινής παραβατικότητας.
Δεν είναι δηλαδή θέματα τα οποία δεν μπορούμε εμείς, οι υπηρεσίες ψυχικής υγείας δεν έχουν δηλαδή σοφρονιστικό ρόλο. Δηλαδή να τους κλείσουμε κάπου να τους σοφρονίσουμε. Όχι βέβαια. Είναι ιατρικός όμως ρόλος. κάποιος που σκοτώνει κάποιον, για να συνεχίσω από αυτό το εύστοχο ερώτημα της Ταυριανής, μπορεί να θεωρηθεί ότι είναι καλά. Εντάξει, αντιλαμβανόμαστε ότι κάποιοι σκοτώνουν εν ψυχρό και λειτουργούν βάσει των κινήτρων τους. Έτσι. Όμως υπάρχει περίπτωση, χωρίς αυτό να αποτελεί άλοθη προς τη δικαιοσύνη, κάποιοι να είναι αδιάγνωστα περιστατικά. Δηλαδή να πάσχουν από κατάθλιψη, να έχουν διπολικές τάσεις, να έχουν παρανοϊκές, ιδιοληψίες. Μπορεί αυτά να είναι ζητήματα τα οποία όταν θα καταδικαστούν, ρε παιδί μου, να τύχουν και μιας θεραπείας, διότι είναι ο σοφρονισμός από τη μια, αλλά είναι και η ευρύτερη θεραπεία από την άλλη. Στην Κύπρο έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε τέτοιου είδους προσεγγίσεις. Γίνεται αξιολόγηση και σε τέτοιες περιπτώσεις ψυχιατρική και εντάξει, μπορεί να προκύψει κάτι μπορεί να μην έχει καμία ψυχιατρική διάγνωση, μπορεί να είναι απλά αντικοινωνική διαταραχή προσωπικότητας, μπορεί να συνυπάρχει όμως και κάτι άλλο. Σίγουρα, αν είναι άνθρωπος που έχει την ευθύνη των πράξεων του και είναι καταλογιστέα η πράξη του, εάν καταδικαστεί, υπάρχει και μετά δυνατότητα μέσα στον χώρο των κεντρικών φυλακών. Υπάρχει εκεί πέρα κοινοτικό κέντρο ψυχικής υγείας με διεπαγγελματική ομάδα που με ψυχίατρο, ψυχολόγο, νοσηλευτές ψυχικής υγείας, εργοθεραπευτή και κοινωνικό λειτουργό, εξ όσων γνωρίζω, που φροντίζει την ψυχική υγεία των. Δηλαδή, ο πληθυσμός που εξυπηρετεί είναι η κοινότητα των φυλακισμένων, δηλαδή περίπου 1.000 άτομα είναι των κρατουμένων, και γίνεται εκεί πέρα θεραπεία. Όποιος έχει ανάγκη πάει. Γίνονται και κάποια προγράμματα πιο εξειδικευμένα, δηλαδή για όσους έχουν θέμα ουσοεξάρτησης, όσους έχουν θέμα, είναι καταδικαστέντες, είναι σεξουαλικά δικοπραγούντες, γίνονται κάποια πιο εστιασμένες προσεγγίσεις, αλλά υπάρχει και η γενική προσβασιμότητα στον ψυχίατρο. Πολλοί από τους έγκλειστους δεν είχαν πρόσβαση σε γιατρό ποτέ πριν πάνε στην φυλακή. Δεν προέρχονται από μη προνομιούχα κοινωνικά στρώματα και μπορεί να μην είχαν καμία πρόσβαση σε υπηρεσίες πριν, να μην είχαν πάει. Εκεί έχουν. Φυσικά, σίγουρα η προσπάθεια είναι. Από ό,τι ξέρω, υπάρχει και ένας σχεδιασμός για ενίσχυση των προγραμματών απεξάρτησης εντός των φυλακών για όσους έχουν εκεί πέρα, γιατί είναι μεγάλος ο πληθυσμός των. Τώρα, βέβαια, όλα αυτά είναι καλά, αλλά και μπορούν να βελτιωθούν. Όμως η εστίαση πρέπει να γίνεται στην πρόληψη της ψυχικής διαταραχής, να μην αρρωστήσει κάποιος, όπως επίσης και στην πρόληψη της παραβατικότητας, δηλαδή να μην φτάσει σε παραβατική συμπεριφορά. Δηλαδή πρέπει να περιμένουμε να αρρωστήσει για να τον ψάξουμε. Η παραβατική συμπεριφορά δεν είναι ζήτημα ψυχικής υγείας, έτσι. Όχι απαραίτητα. Όχι απαραίτητα. Μπορεί να είναι θέμα κοινωνικής ευσυνειδησίας και όσο κάποιος ενδιαφέρεται για το κοινό καλό, ενδιαφέρεται μόνο για το δικό του και δεν αδιαφορεί για τους νόμους και δεν είναι δηλαδή πάντα. Γι' αυτό και καταλογίζεται η ευθύνη. Δεν είναι όλοι. Δηλαδή, τι θέλω να πω, δεν μπορεί να χρησιμοποιεί κάποιος την ψυχική διαταραχή, την ουσιοεξάρτηση ως άλοθη για οποιαδήποτε παραβατική συμπεριφορά. Εντάξει, απλά διαρωτόμαστε και εμείς πόσο καλά μπορεί να είναι κάποιος που σηκώνει ένα μαχαίρι και σκοτώνει έναν άλλον άνθρωπο. Πόσο καλά στα μυαλά του πραγματικά μπορεί να είναι. Είναι να διερωτάσαι, χωρίς να θέλω να του δώσω άλοθη, έτσι. Ναι, όχι, σίγουρα υπάρχει. Όταν ψάξουμε όλες αυτές τις περιπτώσεις, βλέπουμε ότι θα μπορούσαν να είχαν προβληθεί, δυστυχώς οι περισσότερες από αυτές. Θα μπορούσαν να είχαν προβληθεί με δράσεις πρόληψης οριζόντιες στην κοινωνία και στη χώρα, που να είναι σε επίπεδο οικογενειών, σε επίπεδο σχολείων, σε επίπεδο χώρων εργασίας. Έχετε αναφέρει τρεις πολύ σημαντικούς θεσμούς και πυλώνες, θα ήθελα, που θα μπορούσαν να συμβάλλουν στην πρόληψη. Όπως είναι το Υπουργείο Εργασίας, το Υπουργείο Δικαιοσύνης, το Υπουργείο Υγείας που εκπροσωπείται, έτσι και οι υπηρεσίες κοινωνικής ευημερίας. Όμως, ολοκληρώνοντας, να τελειώσουμε με αυτό που συζητήσαμε προηγουμένως με τον Υπουργό και αφορά, αγαπητέ κύριε Σαμαρτσί, στην καταγραφή των γεγονότων που γίνεται από τον ΟΚΙΠΗ για τον θάνατο του 33χρονου μεταμοσχευμένου ΑΜΕΑ, ο οποίος επισκέφθηκε τα ΤΑΕΠ του συστήματος υγείας 4 φορές, έγινε με εμπύρετος, δύσκολη κατάσταση κτλ. Δεν χτύπησαν καμπανάκια από ό,τι φαίνεται, έγινε εισαγωγή την 4η φορά και τελικά απεβίωσε.
επειδή είστε μέλος της Πασική. Σωστά. Ναι. Θέλω να σας ρωτήσω, είναι γεγονός ότι ο δικός σας ο ρόλος είναι και επιστημονικός, είναι και συνδικαλιστικός, εφόσον πρόκειται για συντεχνία των γιατρών, αλλά θεωρώ πως είναι και ανθρωπιστικός. Στα πλαίσια λοιπόν αυτού του ανθρωπιστικού σας του ρόλου, δεν μπορείτε να εκδώσετε μία ανακοίνωση, όχι τυπικά, αλλά ουσιαστικά, και να ζητάτε από αυτούς που εμπλέκονται σε αυτή τη διαδικασία να τρέξουν τις διαδικασίες, τα γεγονότα, γιατί έχει περάσει ένας μήνας. Εγώ διαρωτώ με τι γεγονότα καταγράφονται. Ναι, γιατί καθυστερούμε, να σας πω γιατί δεν πιέζεται ως συντεχνία. Να σας πω την αλήθεια, το περιστατικό το συγκεκριμένο δεν άκουσα και τι είπε ο Υπουργός, για να λέμε την αλήθεια. Άκουσα στο τέλος που είπε τη λέξη πρόληψη, και αυτό είναι σημαντικό, δηλαδή πώς θα γίνει να προλαμβάνονται αυτά τα περιστατικά και να μην θέλει σίγουρα κάποιες διαδικασίες, κάποια πρωτόκολλα, και τι γίνεται με τα ΤΑΕΠ του δημοσίου και του ιδιωτικού τομέα. Ξέρουμε εκεί πέρα ότι υπάρχει μια τερογένεια, δεν λειτουργούν με τον ίδιο τρόπο. Δεν υπάρχει διαθεσιμότητα ειδικοτήτων, υπάρχει κάποια ΤΑΕΠ κρατάνε κάποια περιστατικά, κάποια κρατάνε κάποια άλλα. Αυτό είναι ένα θέμα. Είναι σίγουρα πολύ των δημοσίων νοσοκομείων κρατάνε θέμα. όλα τα περιστατικά. Και συμφωνώ μαζί σας, όμως επί της ουσίας και επί της διαδικασίας που τρέχει, που είναι η καταγραφή των γεγονότων, δεν θα μπορούσε η Πασική να βγει και να πει: χάσαμε έναν άνθρωπο, με έναν νεαρό, έναν μεταμοσχευμένο αμαία που δεν είχε φωνή. Ναι. Το παιδί. Δεν μπορεί η Πασική να βγει, εκπροσωπεί όλους τους γιατρούς και να πει: ρε παιδιά, τρέξτε τις διαδικασίες. Οφείλουμε μια απάντηση σε αυτούς τους γονείς που έχασαν το παιδί τους. Να το δούμε. Δεν έχω αυτή τη στιγμή την γνώση του συγκεκριμένου περιστατικού, δηλαδή των λεπτομεριών της, γιατί είναι υποδιερεύνηση από ό,τι καταλαβαίνω, ήδη εσωτερική του Θα οργανισμού. το μεταφέρετε, λέτε. Θα το μεταφέρω. Θα το μεταφέρω να δούμε ακριβώς αν μπορούμε να παίξουμε κι εμείς κάποιο ρόλο θετικό. Δηλαδή, μπορείτε, είμαι βέβαιος ότι μπορείτε. Σίγουρα υπάρχουν. Πρέπει να προλαμβάνονται όλα αυτά με διαδικασίες σωστές, και όπως γίνεται και στην περίπτωση της πρόληψης της ψυχικής διαταραχής, νομίζω, κλείνοντας, να πω ότι η λέξη κλειδί είναι η συνεργατικότητα, και τα πρωτόκολλα και οι διαδικασίες. Δυστυχώς δεν το προσέξαμε, το χάσαμε το περιστατικό και απεβίωσε ο ασθενής. Τι ευθύνες και τι υποχρεώσεις έχει κάθε υπηρεσία και ο κάθε τομέας και του κράτους, αλλά και σε ό,τι αφορά το ΓΕΣΥ και ο κάθε παρόχος. Δηλαδή, ποιος ο ρόλος του, ποια είναι τα δικαιώματά του και ποιες υποχρεώσεις του μέσα στο σύστημα. Έτσι ώστε να είναι ξεκάθαρα αυτά και να αποφεύγονται αυτά τα περιστατικά, αλλά όταν γινόνται να φαίνεται και εύκολα τι δεν πήγε καλά και τι είναι αυτό που. Πρέπει να ακολουθούνται οι διαδικασίες προληπτικά, αλλά οι πάροχοι, έχω την εντύπωση, για να συμπεριφέρονται υπεύθυνα, πρέπει να νιώθουν ακριβώς ότι υπάρχει έλεγχος, ότι υπάρχει λογοδοσία, ότι όταν πεθαίνει ένα παιδί και περνά 1,5 μήνας και δεν έχουμε ένα αποτέλεσμα, όχι στην έρευνα, στην καταγραφή των γεγονότων. Εμένα μου μυρίζει λίγο προσπάθεια συγκάλυψη, να δικαιολογήσουμε τα γεγονότα. Αυτό μου μυρίζει. Ναι, θέλω να είμαι ειλικρινής. Μακάρι να μην είναι έτσι. Ναι, δεν ξέρω ακριβώς τι έχει γίνει, δηλαδή σε ποια φάση βρίσκεται και τι έχει βρεθεί. Δηλαδή δεν έχω πρόσβαση στα. Οπότε να μην μιλήσω εκ μέρους των αρμοδίων που κάνουν την έρευνα, γιατί θα είναι και άδικο και. Λοιπόν, θα φανεί όμως. Θα φανεί αυτό. Θα φανεί και θα επανέλθετε. Είμαι σίγουρος ότι θα επανέλθετε. Θα επανέλθουμε 100%. Να είστε καλά, γιατρέ. Καλή συνέχεια. Λοιπόν, πάμε στη Σωτηρούλα στη Λεμεσό. Σωτηρούλα, καλή σου.